Το σχολείο μας συνέχισε και φέτος δραστηριότητες του να δίνει έμφαση στον πολιτισμό, στη διαμόρφωση περιβαλλοντικής συνείδησης και στον αθλητισμό. Από την αρχή αυτής της σχολικής χρονιάς, ο πρώτος περίπατος συνδυάστηκε με επισκέψεις σε μουσεία. Έτσι, στις 14 Οκτωβρίου 2009, πραγματοποιήθηκε περίπατος στην πόλη του Ναυπλίου. Η Α Γυμνασίου επισκέφθηκε το Πολεμικό Μουσείο της πόλης. Η Β Γυμνασίου επισκέφθηκε το Αρχαιολογικό Μουσείο Ναυπλίου. Η επίσκεψη περιελάμβανε ξενάγηση από την αρχαιολόγο υπεύθυνη του μουσείου. Η Γ Γυμνασίου ξεναγήθηκε στην έκθεση νομισμάτων από τη συλλογή της τράπεζας Αλφα-Μπανκ. Στις 19 Φεβρουαρίου 2010 και στα πλαίσια του μαθήματος Στοιχεία Δημοκρατικού Πολιτεύματος, η Γ Γυμνασίου επισκέφθηκε τη Βουλή των Ελλήνων. Μας δόθηκε έτσι η δυνατότητα να γνωρίσουμε από κοντά το χώρο όπου συνεδριάζουν οι βουλευτές. Συγκεκριμένα, επισκεφθήκαμε την αίθουσα της Ολομέλειας και ενημερωθήκαμε σε ειδικά διαμορφωμένη αίθουσα για την ιστορία του κτηρίου της Βουλής και τον τρόπο λειτουργίας του Κοινοβουλίου. Ο πολιτισμός εκφράζεται με διάφορες μορφές. Μία από αυτές είναι και το θέατρο. Έτσι λοιπόν, στις 16 Μαρτίου 2010, οι μαθητές της Α και της Β τάξης παρακολούθησαν τη θεατρική παράσταση Tom Sawyer. Η παράσταση δόθηκε από την επαγγελματική παιδική σκηνή του Πνευματικού Πολιτιστικού Κέντρου Λουτρακίου Περαχώρας. Το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης. Η πρώτη επίσκεψη έγινε στις 21 Ιανουαρίου 2010 στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Μήνους Λακωνίας. Οι συνοδοί καθηγητές ήταν η κυρία Στρατικοπούλου, η κυρία Μπλάτσου και ο κύριος Βάγκαλος. Το πρόγραμμα στο οποίο συμμετείχαμε είχε τίτλο «Λάδι, το χρυσάφι του τόπου μας». Ο σκοπός του προγράμματος ήταν η ενημέρωσή μας σχετικά με την παραγωγή του λαδιού, με τα σύγχρονα αλλά και με τα αρχαιότερα μέσα. Επίσης, πραγματοποιήσαμε επίσκεψη στο τοπικό ελαιοτριβείο. Το πρόγραμμα αυτό επιλέχθηκε διότι η καλλιέργεια της ελιάς είναι η κύρια απασχόληση και πηγή εσόδων των αγροτών της περιοχής μας. Στην περιήγησή μας ενημερωθήκαμε για τη μεγάλη διατροφική αξία του λαδιού και την ευεργετική του επίδραση στην υγεία του ανθρώπου. Ευαισθητοποιηθήκαμε σχετικά με την προστασία των ελαιώνων και γενικότερα της φύσης για τη συνέχιση της ζωής. Επισημάναμε επίσης τις διαφορές ανάμεσα στη συμβατική και τη βιολογική καλλιέργεια της ελιάς. Στις 16 Μαρτίου 2010 στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Δραπετσώνας. Οι συνοδοί καθηγητές ήταν η κυρία Κορομπίλη, η κυρία Μοσχόγεννη και η κυρία Στρατικοπούλου. Ο τίτλος του προγράμματος ήταν «Παραθαλάσσια διαδρομή». Το πρόγραμμα στόχευε στη γνωριμία και κατανόηση της σημασίας τόσο της παράκτειας ζώνης όσο και της γειτονιάσεως με το Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης. Επίσης, στην παρατήρηση και καταγραφή των ακτών και της θάλασσας, εξειδικεύοντας τις ανθρωπογενείς επεμβάσεις και συγκρίνοντας τα θετικά και αρνητικά αποτελέσματα που προκύπτουν από αυτές. Ήταν τριήμερη και πραγματοποιήθηκε στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Νάουσας από 15 έως 17 Απριλίου 2010. Η πραγματοποίηση της επίσκεψης έγινε δυνατή με τη χρηματοδότηση του κυρίου Μπιτζή Κωνσταντίνου, Δημάρχου Κουτσοποδίου και του Δημοτικού Συμβουλίου και γι' αυτό τους ευχαριστούμε πολύ. Συνοδοί καθηγητές ήταν η κυρία Κορομπίλη, η κυρία Στρατικοπούλου και η κυρία Μπιτζή. Εκεί συμμετείχαμε στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα Γεωργία και Περιβάλλον. Σκοπός του προγράμματος ήταν η κατανόηση της έννοιας της διαδιφορίας μέσα από την ορθή γεωργική πρακτική και την επίδρασή της στο περιβάλλον. Έτσι, όλοι μας, χωρισμένοι σε ομάδες και με την καθοδήγηση των καθηγητών, ασχοληθήκαμε με 4 μεγάλες δραστηριότητες που στόχο είχαν να γνωρίσουμε τις αειφορικές και μη πρακτικές σε γεωργία και κτηνοτροφία, να υιοθετήσουμε την τεχνική της κομποστοποίησης, δηλαδή καθημερινές πρακτικές ανακύκλωσης οργανικών υλικών, να κατανοήσουμε το ρόλο μας ως καταναλωτή στην αειφόρο ανάπτυξη και τέλος, να γνωρίσουμε τις καλλιέργειες της Αρατινής Συμμαθίας και της περιοχής της Νάουσας. Με τον αρχαιολογικό χώρο της Βεργίνας.
Οι διαφάνειες και τα βίντεο που παρακολουθήσατε δημιουργήθηκαν στα πλαίσια του μαθήματος της πληροφορικής από μαθητές της τρίτης τάξης μαζί με την υπεύθυνη καθηγήτρια κυρία Καραΐσκου. Την παρουσίαση της εκδήλωσης θα συνεχίσουν οι μαθήτριες της τρίτης τάξης Γεώργα Ελένη και Κυριάκου Κωνσταντίνα. Σας ευχαριστούμε πολύ.